Φίλες και φίλοι, γεια σας και πάλι. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω ένα γερανάκι αυτοσχέδιο που έχω φτιάξει. Είναι συναρμολογούμενο, πολύ ελαφρύ. Μπορεί να τοποθετηθεί σε δυσπρόσιτα σημεία, σε σημεία που δεν μπορεί να μπει υδραυλικός γερανός και είναι για ελαφρά φορτία. Τώρα θα σας δείξουμε τη διαδικασία συναρμολόγησης του γερανού. Κράτα λίγο για το τηλεχειριστήριο. Να δείξουμε σε αυτό το σημείο το φορτίο που σηκώνει. Δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται καλά στην κάμερα. Είναι 218 κιλά. Θεωρώ ότι είναι το maximum φορτίο αυτό. Δεν χρειάζεται να το φορτώσουμε παραπάνω. Είπαμε, είναι ένα εργαλείο για ελαφρά βάρη, για σημεία που δεν μπορούμε να σηκώσουμε με υδραυλικό γερανό. Λοιπόν, αυτά λοιπόν με το γερανάκι μου. Θα χαρώ να δω τα σχόλιά σας. Θα σας δώσω πληροφορίες σχετικά με την κατασκευή του και ό,τι άλλο χρειαστείτε. Γεια σας.